Σε ένα ανεξερεύνητο σύμπαν όπου τα αστέρια έλαμπαν σαν διαμάντια σε έναν άπειρο βελούδινο ουρανό, υπήρχε ένα παλάτι που δεν έμοιαζε με κανένα άλλο. Σαν να ήταν ζωντανό, τα λαμπρά χρώματα που στόλιζαν τους ψηλούς του πύργους άλλαζαν αντανακλώντας κάθε χρώμα που μπορεί να φανταστεί κανείς, και εκείνα που ανθρώπινοι εγκέφαλοι δεν είχαν φανταστεί ποτέ. Η μαγεία διαπότιζε κάθε γωνιά. Εναλλακτικά θα μπορούσε να ήταν τεχνολογική μαγεία που ο έξω κόσμος δεν μπορούσε να διακρίνει ότι διέφερε σε κάτι από τους αιωρούμενους κήπους τους καταράκτες που αψηφούσαν τη βαρύτητα και τις κρυσταλλικές δομές που βουίζαν από ενέργεια και που ήταν διάσπαρτες στους χώρους. Η μοναδική κόρη των μονάρχων των γήινων του βασιλιά Ζάρν και της βασίλισσας Βέρα, η πριγκίπισσα Λύρα, κατοικούσε σε αυτό το επιβλητικό κάστρο. Η Λύρα ήταν μια πριγκίπισσα διαφορετική από κάθε άλλη. Η λάμψη της ήταν τόσο μεγάλη που θα μπορούσε να κάνει τον ήλιο να φαίνεται χλωμός σε αντίθεση. Οι βλεφαρίδες της έλαμπαν με γαλαξίες να στροβιλίζονται γύρω τους και τα μακριά ασημένια μαλλιά της έρεαν στην πλάτη της σαν φως της σελήνης σε υγρή μορφή. Παρά την εξωπραγματική της εμφάνιση, διέθετε ένα κακόφημο αίσθημα του χιούμορ, σιδερένια θέληση και επαναστατικό πνεύμα που συχνά προκαλούσαν τριβή με τα άκαμπτα έθιμα του λαού της. Ο Κέι ήταν ένας νεαρός που ζούσε στη γη σε μια ειρηνική παραθαλάσσια πόλη. Η καλοσύνη, η περιέργεια και η ικανότητά του να φτιάχνει πράγματα τον ξεχώριζαν, παρόλο που δεν ήταν αξιοσημείωτος με τα πρότυπα των περισσότερων ανθρώπων. Ήταν απλώς ένα άλλο πρόσωπο στο πλήθος. Ο Κέιν είχε ταλέντο να επαναφέρει τα πράγματα σε λειτουργική κατάσταση, είτε επρόκειτο για την επιδιόρθωση χαλασμένων φιλικών σχέσεων, είτε για παλιά εξοπλισμό. Δεν είχε ιδέα ότι επρόκειτο να συμβεί μια εντελώς απροσδόκητη αλλαγή στη ζωή του, μια αλλαγή που θα τον έκανε να αμφισβητήσει την ίδια την πραγματικότητα. Όλα ξεκίνησαν ένα δροσερό φθινοπορεινό βράδυ, όταν ο Κέιν πήγε στην άκρη των γκρεμών για να κοιτάξει τα αστέρια. Ο ουρανός ήταν τόσο απέραντος όσο ένας καμβάς ζωγραφισμένος με φως και η νύχτα ήταν ασυνήθιστα καθαρή. Ένα κοιμήλιο από τον παππού του κρατούσε ψηλά ενώ ρύθμιζε το τηλεσκόπιό του. Κάτι παράξενο τράβηξε την προσοχή του. Μια λαμπρή ραβδωτή γραμμή που φαινόταν πολύ ακανόνιστη για να είναι μετεωρίτης που διέρχεται από τους αστερισμούς. Το αντικείμενο έπεσε κατακόρυφα και εξαφανίστηκε κάτω από τον ορίζοντα πριν προλάβει να σκεφτεί τι είχε δει. Με μια φαγούρα να ερευνήσει ο Κέιν, πήρε τον φακό και το σακίδιό του και κατευθύνθηκε προς το σημείο της συντριβής. Καθώς προχωρούσε βαθύτερα στο δάσος, το αμυδρό φως της σελήνης έριχνε απόκοσμες σκιές που στριφογύριζαν ανησυχητικά. Φτάνοντας στο ξέφωτο, ένιωσε την αναπνοή του να σφίγγει στον λαιμό του. Ένα ασημένιο διαστημόπλιο σε σχήμα δακρύου, η επιφάνειά του να λάμπει μέσα από τη βρωμιά και τα συντρίμμια ήταν καρφωμένο στη γη. Από τις άκρες του ο καπνός ανέβαινε αργά, αλλά φαινόταν αλλιώς άθικτο. Ένα άτομο βγήκε από μια καταπακτή, καθώς η Κέιτ πλησίαζε αργά. Input sentence. Έμεινε έκπληκτος και άναυδος από το θέαμα που αντίκρισε. Ήταν εντελώς πέρα από κάθε φαντασία του. Είχε λεπτή σιλουέτα και μια χλωμή ηριδίζουσα λάμψη στην επιδερμίδα της. Απέπνεε αέρα από όλη της βασιλείας στο μακρύ φουσκωτό της φόρεμα, το οποίο κυλούσε σαν υγρό φως των άστρων. Input sentence. Η ίδια της η παρουσία όμως ήταν αρκετή για να τραβήξει την προσοχή του. Τόσο κυρίαρχος όσο και τρυφερός παράξενος και όμως παράξενα οικείος. Με όλη του τη δύναμη ο Κέιν ρώτησε «Ποιος είσαι?» με μια μικρή τρεμούλα στη φωνή του. «Με λένε Λύρα», είπε η φωνή της γλυκιά και τραγουδιστή με μια ασυνήθιστη προφορά. Σήκωσε μια λεπτή παλάμη και ακριβώς τη στιγμή που ετοιμαζόταν να αντιδράσει όλα γύρω του, θόλωσαν σε ένα καλλιδοσκόπιο χρωμάτων. Καθώς η αντίληψη της πραγματικότητας του Κέιν επέστρεφε, βρέθηκε τοποθετημένος στην επιβλητική αίθουσα του βασιλικού παλατιού των γήινων. Input sentence. Έμεινε έκπληκτος από την πολυτέλεια. Οι πυρέτες με ηριδίζοντα πέπλα εκτελούσαν τα καθήκοντά τους με κομψότητα, ενώ ολογραφικά έργα ζωγραφικής στους τοίχους απεικόνιζαν ουράνια θαύματα και αρχαίους πολέμους. Οι εξωγήινοι που τον πολιορκούσαν μουρμούριζαν μεταξύ τους, καθώς η Λύρα τον οδηγούσε στους διαδρόμους. Συνεχίζουν να κοιτάζουν επίμονα τον μπερδεμένο άνθρωπο.
Όσο κι αν ήταν μπερδεμένος ο Κέιντ, δεν μπορούσε παρά να εντυπωσιαστεί από το φυσικό χάρισμα της λύρας. Οι φρουροί την χαιρέτησαν με σεβασμό και κεφάλια σκύψαν προς την κατεύθυνσή της. Η πραγματική σοβαρότητα της θέσης της δεν θα γινόταν αντιληπτή παρά πολύ αργότερα, αλλά μπορούσε να καταλάβει ότι ήταν σημαντική. Τελικά έφτασαν σε μια μεγάλη αίθουσα θρόνων. Δύο μορφές που ακτινοβολούσαν δύναμη κατήχαν το κέντρο. Η τρομακτική χρυσή πανοπλία του βασιλιά Ζαρνάχ και το ήρεμο πρόσωπο της βασίλισσας Βέρα διέψευδαν τη συντριπτική δύναμη που ακτινοβολούσε από αυτούς. Κοίταξαν τον Κέιντ με ένα μείγμα ενδιαφέροντος και καχυποψίας, προφανώς συνηθισμένοι να τους οδηγούν οι άνθρωποι. Η Λία είπε με αυτοπεποίθηση «Αυτός είναι», δείχνοντας τον Κέιντ. «Πες το μαζί μου, πατέρα μητέρα, το θέλω για άντρα μου». Με αυτό το δωμάτιο σώπασε εκτός από τον απαλό βουητό των φώτων του σπιτιού. Καθώς ο εγκέφαλός του προσπαθούσε να καταλάβει τι μόλις είχε ακούσει, ο Κέιν στεκόταν ακίνητος. «Είναι ο σύζυγος μιας εξωγήινης πριγκίπισσας». Νιώθοντας σαν να είχα μεταφερθεί σε ένα σουρεαλιστικό όνειρο ή χειρότερα από αυτή τη σκηνή. Ο βασιλιάς Ζάρν πλησίασε το έντονο βλέμμα του καταθλιπτικό και απειλητικό. «Παρακαλώ, Λύρα, περιέγραψε τον εαυτό σου. Δεν καταλαβαίνω γιατί έφερες αυτό το θηρίο εδώ». Η Λύρα δήλωσε ξεκάθαρα με σταθερή φωνή ότι είναι εξαιρετικός. Έχει χαρακτηριστικά που εμείς δεν έχουμε. Ευγνωμοσύνη, εφευρετικότητα, ήσυχη αυτοπεποίθηση. Κανένας από το είδος μας δεν διαθέτει αυτά τα χαρακτηριστικά. Πατέρα, σκέψου τη δύναμη που θα αποκτούσε η οικογενειακή μας καταγωγή από μια τέτοια ένωση. Ένα όμορφο φρύδι ανασηκώθηκε από τη βασίλισσα Βέρα. Φέρεσαι σαν να μπορείς να αναπληρώσεις γενναίες ριζωμένων συνηθιών και εθήμων μόνο με τα συναισθήματά σου. Ξέρεις τι θα σημαίνει η απόφασή σου. Σε ένδειξη αδιαφορίας, η Λάρια σταύρωσε τα χέρια της. Από τότε που σε γνώρισα, δεν έχω σκεφτεί τίποτα άλλο. Στην καρδιά μου ξέρω ότι θα παραμείνει πάντα στο πλευρό μου. Αν και παρέμεινε ακίνητος, ο Κέιντ κατάφερε να υψώσει τη φωνή του. «Εκπνεύστε, σταματήστε για μια στιγμή. Δεν μου αναφέρθηκε ποτέ ως επιλογή». Ένιωσε μια στιγμιαία αίσθηση ντροπής που σήκωσε τη φωνή του, αλλά η Λύρα πλησίασε πιο κοντά σε αυτόν, ενώ χαμογελούσε ένα πραγματικό χαρούμενο χαμόγελο. «Δεν είναι απαραίτητο να πάρεις απόφαση αυτή τη στιγμή», ψιθύρισε. Ήταν τόσο σίγουρη για τον εαυτό της, κάτι που τον τρόμαζε και ταυτόχρονα τον γοήτευε. «Αλλά να ξέρεις, αυτό σε διάλεξα για έναν λόγο. Μην αμφιβάλλεις για τον εαυτό σου. Αυτό που τον προδίδει είναι ο λόγος πίσω από την εμπιστοσύνη αυτού του εξωγήινου προσώπου σε αυτόν». Τις επόμενες μέρες η Κέιτ δυσκολεύτηκε να προσαρμοστεί στο νέο του σπίτι. Οι υπηρέτες του παλατιού τον υποδέχτηκαν με ένα περίεργο αλλά ύποπτο μείγμα ενδιαφέροντος και καχυποψίας, σερβίροντας ακριβά γεύματα που μετά βίας γνώριζε και ρούχα που ήταν περισσότερο για επίδειξη παρά για λειτουργικότητα. Η Λύρα τον επισκεπτόταν συχνά, ενημερώνοντάς τον για τις παραδόσεις και την ιστορία του λαού της, αν και εκείνος δεν κατάφερε να κατανοήσει πλήρως πολλά από όσα έλεγε. Ενθουσιάστηκε με τα σχέδιά της για τους γήινους, περιγράφοντας φιλοδοξίες αρμονίας και προόδου που δεν γνώριζαν σύνορα ή είδη. Αλλά δεν ήταν όλοι τόσο ενθουσιασμένοι όσο εκείνοι. Αμέτρητοι ευγενείς θεώρησαν την παρουσία του Καντ ως προσβολή, εικάζοντας ότι θα μπορούσε να αμαυρώσει την αθωότητα της γενεαλογίας τους. Κάποια στιγμή κατά τη διάρκεια ενός επίσημου συμποσίου, που είτε διοργανώθηκε προς τιμήν του, είτε για να τον ερευνηθεί περαιτέρω, άρχισαν να κυκλοφορούν φήμες ότι στην πραγματικότητα ήταν κατάσκοπος που είχε σταλεί από αντίπαλες φατρίες για να ανατρέψει τη μοναρχία. Ο Κέιντ, ντυμένος με τελετουργικές στολές που ήταν άβολες στην εφαρμογή, μπήκε στην αίθουσα όπου είδε σειρές τραπέζια γεμάτα με εξωτικά φαγητά πολυελαίους που έλαμπαν και αντανακλούσαν πρισματικό φως και εξωγήινους αξιωματούχους να κάθονται στις θέσεις τους. Καθώς άρχισε το γλέντι, οι συζητήσεις πήραν φωτιά γύρω τους, διακόπτονται περιστασιακά από γέλια ή από τον ήχο των ποτηριών που χτυπάνε μεταξύ τους. Ο Κέιν σύντομα συνειδητοποίησε τις εχθρικές ματιές που στρέφονταν προς το μέρος του, οι ποικίλες μορφές τους δημιουργούσαν ένα σουρεαλιστικό θέαμα. Η Λάρια τον οδήγησε στο τραπέζι των επισήμων, όπου τον περίμεναν ο βασιλιάς Ζάρν και η βασίλισσα Βέρα. Στην πριγκίπισσα Λύρα, ανακοίνωσε επιδεικτικά η φωνή του προδίδοντας τον κινησμό του. Ήθε η επιλογή της να φέρει ευημερία στο βασίλειό μας, υποθέτοντας ότι ένας απλός θνητός μπορεί να κατανοήσει την πολυπλοκότητα της διακυβέρνησης δίπλα μας. Ήταν μια δραματική άνοδος από τον Λόρδο Θρέξεν, έναν ιδιαίτερα εκφραστικό ευγενή. Ένα ψίθυρο διαδόθηκε στο κοινό,
καθώς κάποιοι συμφώνησαν με τον Θρέξεν και άλλοι αντάλλαξαν ανήσυχες ματιές. Με ένα κοκκίνισμα να ανεβαίνει στα μάγουλά του, ο Κέιντ έσφιξε τα χέρια του κάτω από το τραπέζι. Η Λύρα άγγιξε το χέρι του με απαλό άγγιγμα, καθώς στεκόταν δίπλα του. «Κύριε Θρέξεν», παρατήρησε με μια ανατριχύλα πριν σηκωθεί όρθια, «λαμβάνω υπόψη τις ανησυχίες σας, αλλά πρέπει να σας υπενθυμίσω ότι η γνώση, όχι η ύβρις, είναι η πηγή της σοφίας». Ο Θρέξεν συνοφριώθηκε και ο Ντέν επέστρεψε στη θέση του λέγοντας κάτι ψιθυριστά, υπονοώντας ότι ίσως αντί να μην τον πιστεύουν οι άνθρωποι, θα έπρεπε να προσπαθήσουν να του διδάξουν κάτι. Η τεταμένη σιωπή παρέμεινε καθ' όλη τη διάρκεια του υπόλοιπου γεύματος. Ωστόσο ο Κέιντ δεν μπορούσε παρά να αισθανθεί ότι κάτι δεν πήγαινε καλά κάτω από την επιφάνεια. Όταν ο Κέιντ δεν μπορούσε ακόμα να κοιμηθεί εκείνο το βράδυ, έκανε μια βόλτα στους βασιλικούς κήπους. Καθώς περπατούσε ανάμεσα στα λαμπερά λουλούδια και τους κελαριστούς καταράκτες, ξέφυγε για λίγο από το χάος της αυλικής πολιτικής σε αυτή την γαλήνια τοποθεσία. Η Λύρια καθόταν μόνη σε ένα παγκάκι όταν την συνάντησε κοιτάζοντας ψηλά τα δίδυμα φεγγάρια που ήταν χαμηλά στον ουρανό. Είπε «Δεν πρέπει να σε επηρεάζουν», αλλά δεν κοίταξε γύρω της. «Αυτό που μπορούμε να πετύχουμε ως ομάδα είναι πολύ πιο σημαντικό από τις απόψεις τους». Κάθισε δίπλα της ο Κέιν αναστέναξε. «Όλοι έτσι νιώθουν. Λάρια, νιώθω ξένος εδώ. Απλώς ένας γήινος που επισκευάζει σπασμένα αντικείμενα. Αυτό είναι όλο. Για ποιον λόγο πιστεύεις ότι είμαι ικανός να συμμετάσχω σε αυτό?» Γύρισε για να συναντήσει το βλέμμα του. «Έχεις ήδη, οπότε τα εκθαμβωτικά της μάτια καρφώνονται πάνω του. Θάρρος, επιμονή και ενσυναίσθηση είναι ιδιότητες που έχετε επιδείξει. Αυτά τα πράγματα που είναι αδύνατο να διδαχθούν. Έχεις περισσότερες δυνατότητες από όσες πιστεύεις, Κέιντ. Ακόμα κι αν είχε ακόμα τις αμφιβολίες του, τα σχόλιά της τον επηρέασαν. Θα μπορούσε να χειριστεί την κατάσταση. Ήταν απλώς ένα κοσμικό πιόνι του οποίου τον ρόλο απέτυχε να κατανοήσει. Δυνάμεις αντίθετες στην ένωση του Κέιντ και της Λύρα οργάνωναν, αλλά δεν το γνώριζαν. Μετά το περιστατικό στο συμπόσιο, ο Λόρδος Θρέξεν ένιωσε ενθαρρυνμένος να συσπυρώσει τους ευγενείς πίσω του, ισχυριζόμενος ότι το τέλος του κόσμου θα ερχόταν σύντομα αν ένας άνθρωπος γινόταν βασιλιάς. Ταυτόχρονα φήμες εξαπλώθηκαν σε μακρινούς πλανήτες τραβώντας την προσοχή ανταγωνιστικών ομάδων που ήταν έτοιμες να εκμεταλλευτούν την αναταραχή. Ο Κέιν ανακάλυψε μια μυστική είσοδο μια νύχτα ενώ εξερευνούσε τη βιβλιοθήκη του παλατιού, έναν λαβύρινθο και έναν θάλαμο γεμάτο ολογραφικά αρχεία και παλιά χειρόγραφα. Πήγε μέσα από καθαρή περιέργεια, χωρίς να συνειδητοποιεί ότι τον παρατηρούσε κάποιος. Ψίθυροι σκοταδιού πλησίασαν από πίσω του, γίνονταν όλο και πιο κοντά, καθώς αυτός κοίταζε έκπληκτος τα περίεργα αντικείμενα που ήταν παρατεταγμένα στην αίθουσα. Από το πουθενά, μια δημιουργία θωρακισμένων στρατιωτών εμφανίστηκε και του έκλεισε το δρόμο. Αντιμετωπίστηκε με παγωμένη σιωπή από τον διοικητή τους, έναν τεράστιο άντρα με κόκκινα μάτια. «Παρακαλώ, δεν επιτρέπετε να μπείτε σε αυτή την απαγορευμένη περιοχή». «Συγγνώμη που εισέβαλα», μουρμούρισε η Κέιτ καθώς υποχωρούσε. Οι στρατιώτες του επιτέθηκαν, τον άρπαξαν βίαια, διακόπτοντας την εξήγησή του. «Τα χάθηκα». Ένιωσε ένα κύμα τρόμου να τον κατακλείζει, καθώς τον τραβούσαν πιο βαθιά μέσα στη σύραγγα. Έχουν σκοτεινούς, αν όχι εντελώς προφανείς στόχους. Ακριβώς πότε εμφανίστηκε η απελπισία. Στην αίθουσα αντήχησε μια φωνή που ήταν πολύ οικία. «Μην τον κρατάς άλλο εχμάλωτο», είπε η Λύρα. Το βλέμμα της αμετάβλητο καθώς στεκόταν περικυκλωμένη από την προσωπική της φρουρά. Οι επιτιθέμενοι σταμάτησαν αναγνωρίζοντας την εξουσία της, αλλά ο διοικητής τους δεν έκανε πίσω. «Αυτό δεν είναι δική σου δουλειά, πριγκίπισσα. Φύγε από εδώ ή θα σου πω τι θα συμβεί». Μια γρήγορη και σαφής απάντηση ήρθε από αυτήν. Οι φρουροί εκτινάχθηκαν καθώς κούνησε την παλάμη της απελευθερώνοντας ένα κύμα ενέργειας που τους έκανε να σπεύσουν σε βοήθεια του Καντ. Τον σήκωσε όρθιο. «Είσαι καλά?» ρώτησε η φωνή της τρέμοντας. «Όχι, είμαι καλά. Αλλά τι συμβαίνει? Ποιοι είναι αυτοί οι τύποι?» «Υπηρετούν τους εχθρούς μας», δήλωσε η Λία με σκοτεινό τόνο. «Έχουμε απλώς ξύσει την επιφάνεια». Πίσω στα διαμερίσματά της, η Λύρα αποκάλυψε κομμάτια ενός μεγαλύτερου σχεδίου που έθετε σε κίνδυνο τη σταθερότητα των γήινων και τη σχέση τους. «Πρέπει να είμαστε έτοιμοι για μεγαλύτερα προβλήματα στον δρόμο».
Σύμφωνα με παλιές προβλέψεις, θα έρθει μια μέρα που οι άνθρωποι θα αναστατώσουν τη φύση προκαλώντας είτε εξαιρετικό πλούτο είτε καταστροφική καταστροφή. Οι εχθροί τους έβλεπαν τον Κέιν ως την ενσάρκωση του δεύτερου σεναρίου και ήταν αποφασισμένοι να τον ξεφορτωθούν. Ο Κέιν πλησίασε τη λύρα παρά τον κίνδυνο. Η ακλόνητη πίστη της σε αυτόν πυροδότησε μια αυτοπεποίθηση που δεν γνώριζε ότι διέθετε. Συνδυάζοντας την τεχνογνωσία της στο βασιλικό πρωτόκολλο με την εφευρετικότητα και την επινοητικότητά του, κατέστρωσαν σχέδια για να νικήσουν τον εχθρό. Μέσα από συζητήσεις αργά τη νύχτα και κοινές στιγμές χιούμορ μπροστά στην αυξανόμενη πίεση, η φιλία τους έγινε ισχυρότερη. Μια φορά, ενώ έκαναν πρόβα τους τελετουργικούς χορούς που θα χρειάζονταν για επερχόμενες εκδηλώσεις, ο Κέιν έπεσε θεαματικά και έπεσαν και οι δύο στο πάτωμα γελώντας. Σε μια άλλη περίπτωση εντυπωσίασε τους δύσπιστους αυλικούς που τον παρακολουθούσαν να επισκευάζει ένα χαλασμένο ντρόιντ με τη μηχανική του ευφυΐα. Αυτά τα γεγονότα έδωσαν ελπίδα στον Κέιν. Ελπίδα για τον εαυτό του και ελπίδα για το μέλλον που είχε ονειρευτεί η λύρα. Παρόλα αυτά, το ερώτημα παρέμενε και ένα σύννεφο αμφιβολίας κατέβηκε. Ήταν οι προσδοκίες καταδικασμένες να προκαλέσουν την αποτυχία της αγάπης ή θα μπορούσε πραγματικά να υπερβεί τους κόσμους. Οι εντάσεις στο παλάτι έφτασαν στο κατακόρυφο, καθώς οι εβδομάδες έγιναν μήνες. Τα ανώνυμα μηνύματα που μεταδόθηκαν σε δημόσιες πλατφόρμες τροφοδότησαν την κόλαση των φημών. Οι ολογραφικές οθόνες της πόλης έδειχναν παραποιημένες φωτογραφίες του Κέιν να σχεδιάζει υποτιθέμενα προδοσία με προκλητικούς τίτλους που έθεταν υπό αμφισβήτηση την πίστη του. Πολλοί άνθρωποι φοβήθηκαν ότι η συμμαχία ανάμεσα στην πριγκίπισσά τους και έναν ξένο θα απειλούσε την εύθραυστη ειρήνη που εκτιμούσαν και αυτό το άγχος τροφοδοτήθηκε από την προπαγανδιστική εκστρατεία. Η συμπεριφορά του βασιλιά Ζάρν ήταν ακατανόητη όταν κάλεσε τον Κέιν σε ιδιωτική ακρόαση. Ο τόνος του ήταν αυστηρός καθώς της είπε τη σοβαρότητα της θέσης της. «Κάθε σου ενέργεια παρακολουθείται. Εξετάστηκε λέξη προς λέξη. Πρέπει να δείξεις ότι είσαι άξιος να μείνεις εδώ αν θέλεις να κρατήσεις τους γήινους γύρω σου, όχι μόνο εμένα». Ο Κέιν κούνησε το κεφάλι. Η αποφασιστικότητά του γινόταν πιο ακλόνητη. «Είμαι διατεθειμένος να φτάσω στα άκρα». Την ίδια στιγμή, η μητέρα της Λύρας, η βασίλισσα Βέρα, της ασκούσε μεγάλη πίεση να είναι προσεκτική. Παρά τη δύναμή της, η αγάπη δεν μπορεί να σε προστατεύσει από τις σκληρές πραγματικότητες της ζωής, αγαπημένη μου. Εκατομμύρια επηρεάζονται από τις αποφάσεις σου. Μπορείς να σηκώσεις το βάρος αυτού του τύπου. Ένα κατηγορηματικό «ναι» ήρθε από τη Λάρια. «Νομίζω κι εγώ ότι ο Κέιν είναι. Θα αντιμετωπίσουμε όποια κατάσταση προκύψει». Τα νεότερα μέλη της αυλής, εντυπωσιασμένα από την απόρριψη της σύμβασης από τη Λύρα, παρακινήθηκαν να διαπράξουν μικρές πράξεις εξέγερσης από την αλληλεγγύη τους. Σχέδια για την εξασφάλιση υποστήριξης για το αμφιλεγόμενο ζευγάρι συζητήθηκαν σε μυστικές συγκεντρώσεις. Από τη μία μέρα στην άλλη, αφίσες και φυλάδια με μηνύματα όπως «ενότητα μέσω της πολυμορφίας» άρχισαν να εμφανίζονται σε πολυσύχναστες αγορές. Ένα βραδινό φεστιβάλ που τιμούσε την ίδρυση του Έρθη κατέληξε σε αναρχία. Βασιλικοί φρουροί δέχθηκαν επίθεση από διαδηλωτές που φώναζαν για δικαιοσύνη και μεταρρύθμιση. Εν μέσω του χάους, ο Κέιν παρατήρησε τον Λόρδο Θρέξεν να κατευθύνει την αναταραχή. Βλέποντας το συγκαταβατικό του χαμόγελο, επιβεβαίωσε τις υποψίες μας για απάτη. Ο Κέιν ενήργησε γρήγορα απευθυνόμενος στο κοινό, σε μια προσπάθεια να εκτονώσει την κατάσταση, καθώς η βία κλιμακωνόταν. Η φωνή του βροντούσε καθώς ανέβαινε σε ένα συντριβάνι για να τραβήξει την προσοχή του πλήθους από κάτω. Οι παρατηρήσεις του αντίχησαν, προκαλώντας μουρμουριστά συγκατάθεσης καθώς μιλούσε «Μπορεί να μην είμαι ένας από εσάς, αλλά σέβομαι τον πολιτισμό σας, τις αξίες σας και το δικαίωμά σας να διαμορφώσετε τη δική σας μοίρα. Ας μιλήσουμε. Ας βρούμε κοινό έδαφος αντί να διαλυθούμε». Οι διαπραγματεύσεις θα μπορούσαν να ξεκινήσουν όταν η άμεση απειλή θα υποχωρούσε, ενώ οι εντάσεις ήταν ακόμα υψηλές. Λίγο αργότερα η Λύρια ήρθε δίπλα του και ένιωσε πιο άνετα να παρακαλέσει για συζήτηση μαζί της. Εκείνο το βράδυ επέστρεψαν θριαμβευτικά στα διαμερίσματά της, κουρασμένοι αλλά νικηφόροι. Καθώς η Λάρια τον αγκάλιαζε, αναφώνησε «Ήσουν καταπληκτικός εκεί έξω».
Ο κόσμος άκουγε επειδή μιλούσες από την καρδιά σου. Δεν θα μπορούσα να το είχα κάνει χωρίς εσένα, είπε η ηθοποιός. Η δύναμή σου μου δίνει κουράγιο. Η ζεστασιά της αγκαλιάς τους παρέμεινε μια επίσημη υπόσχεση που δόθηκε μπροστά σε συντριπτικές δυσκολίες. Όσο παρέμεναν ενωμένοι, ήταν βέβαιοι ότι θα μπορούσαν να αντέξουν οποιαδήποτε πρόκληση. Αλλά μια σκιά περίμενε την κατάλληλη στιγμή για να επιτεθεί και αυτοί δεν είχαν ιδέα. Μια ομάδα διαστημοπλοίων συναρμολογήθηκε σε κάποιο μακρινό μέρος. Κάτω από το κάλυμα του σκότους, οι ηγέτες τους λαμβάνουν κρυπτογραφημένες εντολές να διεισδύσουν στους γήινους. Αυτό που τους περίμενε θα αποδείκνυε τις ηγετικές τους ικανότητες και τη σχέση τους την πιο δυνατή. Κατά τη διάρκεια μιας τακτικής εξέτασης των αμυντικών συστημάτων του παλατιού, εμφανίστηκε η πρώτη ένδειξη προβλήματος. Αφού εξοικειώθηκε με τις στροφές και τις ανατροπές του λαβύρινθου, ο Κέιν παρατήρησε μικρές διαφορές στις μετρήσεις ενέργειας. Τα προστατευτικά φράγματα γύρω από τους βασιλικούς χώρους χειραγωγούνταν από μία άγνωστη οντότητα. Ανησυχώντας, ενημέρωσε τη Λύρα για τις ανακαλύψεις του και εκείνη συγκρότησε αμέσως μία αξιόπιστη ομάδα για να εμβαθύνει περισσότερο στο θέμα. Ακολούθησαν τα ίχνη του σε ένα μακρύ κλειδωμένο τμήμα του παλατιού που είχε εγκαταλειφθεί λόγω δομικής αστάθειας. Ο αέρας ήταν πιο δροσερός και κάπως φορτισμένος με μία ανησυχητική στατικότητα, καθώς κατέβαιναν βαθύτερα στην σπηλιά. Ξαφνικά ήχησαν συναγερμοί σε όλη την ιδιοκτησία, προειδοποιώντας για επικείμενη εισβολή. Ο φόβος είχε ήδη κυριεύσει την κεντρική αίθουσα όταν ο Κέιν και η Λάρια αντάλλαξαν ανήσυχες ματιές και έτρεξαν πίσω. Στρατιώτες έσπευσαν να οχυρώσουν πόρτες καθώς οι κάτοικοι κρύβονταν σε συγκεκριμένα σημεία. Ένα οπλισμένο απόσπασμα στρατιωτών είδε ο Κέιν ανάμεσα στο χάος καθώς κατέβαιναν από αιωρούμενα μεταγωγικά. Άγνωστα διακριτικά υποδεικνύουν ότι χρησιμοποιούνται ως μισθοφόροι από τον εχθρό τους. Με την συνηθισμένη του αλαζονία να αντικαθίσταται από παγωμένη λογική, ο Λόρδος Θρέξεν ηγήθηκε της επίθεσης. Η Θρέξεν ούρλιαξε. «Παραδοθείτε τώρα και ίσως σας χαρίσουμε τη ζωή», καθώς κρατούσε ένα όπλο που έλαμπε με μια σκοτεινή δύναμη. Η μάχη βασίζεται στον φεουδαλισμό. Παρά τις συντριπτικές πιθανότητες, η Λύρα προχώρησε με αμετάβλητη στάση. «Πώς τολμάτε να επιτεθείτε στο σπίτι μας, αδυνατείτε να αναγνωρίσετε την ανθεκτικότητα και την αποφασιστικότητα του λαού μας». Input sentence. Το κούνημα του καρπού της ενεργοποίησε κρυφές προστασίες ενσωματωμένες στο παλάτι. Αυτόματοι πύργοι κρυμμένοι από σειρώμενα πάνελ εξαπέλυσαν μία ορμή βολών πλάσματος, αποθώντας προσωρινά τους επιτιθέμενους. Ο Κέι άρπαξε την ευκαιρία και έτρεξε σε έναν πίνακα ελέγχου παρακάμπτοντας τις χειροκίνητες κλειδαριές που είχαν τοποθετηθεί για να ενισχύσουν τα οδοφράγματα. Αλλά ο Θρέξεν έβλεπε τις στρατηγικές τους να έρχονται. Χρησιμοποιώντας φορητούς διαταράκτες, απενεργοποίησε τις αυτόματες άμυνες, ανοίγοντας έτσι ξανά το παλάτι για επίθεση. Η σταθερή του πρόοδος πρόδωσε τον χλευαστικό του τόνο καθώς ρώτησε «Πίστευες ειλικρινά ότι θα ήταν τόσο εύκολο? Ο πολύτιμος ανθρώπινος σύμμαχός σου έχει μειώσει τη δύναμή σου και έχει αποσπάσει την προσοχή σου». Ο Κέιν χωρίστηκε από τη Λύρα καθώς εξελισσόταν η μάχη και έπρεπε να αποφεύγει εκρήξεις, ενώ αναζητούσε έναν τρόπο να ανατρέψει την κατάσταση. Τώρα βλέπεις την τιμή της ανόητης συμπεριφοράς. Όταν θυμήθηκε την μυστική πόρτα που είχε βρει νωρίτερα, τον χτύπησε η έμπνευση. Η πρόσβαση στον κεντρικό πυρήνα ενέργειας θα του επέτρεπε να απενεργοποιήσει εξ αποστάσεως τον εξοπλισμό των εισβολέων. Ρισκάροντας να παραμείνει απαρατήρητος, πλοηγήθηκε επιδέξια σε επικίνδυνα μονοπάτια που φωτίζονταν μόνο από φώτα έκτακτης ανάγκης. Ο Θρέξεν δεν μπορούσε να ανταγωνιστεί την ευελιξία και τις πολεμικές δεξιότητες της Λύρας τις οποίες χρησιμοποίησε για να τον αντιμετωπίσει κατά μέτωπο. Τα όπλα του συγκρούστηκαν, στέλνοντας κύματα κλονισμού σε όλο το κτίριο με κάθε χτύπημα. Η κούραση άρχισε να εκδηλώνεται παρά την ικανότητά της. Με αδιάκοπη πίεση ο Θρέξεν την έσπροχνε προς τα πίσω βήμα προς βήμα. Ο Κέιν είχε φτάσει στον πυρήνα ενέργειας και η απελπισία του τον οδηγούσε. Με μια έκρηξη δραστηριότητας προσευχόταν η ακολουθία τερματισμού λειτουργίας σε όλο το σύστημα να ήταν επιτυχής. Τα φώτα χαμήλωσαν και τελικά έσβησαν βυθίζοντας το πεδίο μάχης στο απόλυτο σκοτάδι.
επικράτησε απόλυτο σκοτάδι για ό,τι φάνταζε αιώνα, μέχρι που άνοιξαν οι εφεδρικές γεννήτριες, φέρνοντας λίγο φως πίσω. Η Λύρα δεν έχασε χρόνο και έστειλε τα όπλα του Θρέξεν να σέρνονται στο πάτωμα με ένα καλοτοποθετημένο κλώτσιμα. Η φωνή της ήταν παγωμένη από θυμό, καθώς τον ακινητοποίησε πριν προλάβει να συνέλθει. Τώρα τελείωσε. Το κόστος του πολέμου ήταν βαρύ και για τις δύο πλευρές, ακόμα κι αν η νίκη φαινόταν να είναι κοντά. Οι διάδρομοι ήταν γεμάτοι τραυματίες και ένα βαρύ σύννεφο καπνού γέμιζε τον αέρα. Αφού επιβεβαίωσε ότι η Λύρα ήταν ασφαλής, ο Κέιντ έσπευσε πίσω στο πλευρό της, ένα κύμα ανακούφισης τον τύλιξε. Κοίταξαν τα ερείπια σαν μια ομάδα, καταλαβαίνοντας ότι αυτή η συμπλοκή ήταν απλώς ο πρόλογος πολύ μεγαλύτερων μαχών. Το παλάτι ξαναχτίστηκε τις μέρες μετά την επίθεση και τώρα είναι ένα οχυρό γεμάτο ζωή και ενέργεια. Οι πολεμικές πληγές ήταν ορατές στους τοίχους. Σύμβολα επιμονής χαραγμένα σε μέταλλο και πέτρα. Ψήθυροι αλλαγής ωστόσο διαδόθηκαν ανάμεσα στους γήινους, ενώ ασχολούνταν με τις επισκευές και τις ενισχύσεις. Οι άνθρωποι άρχισαν να επανεξετάζουν τις μακροχρόνιες προκαταλήψεις τους, αφού είδαν τις γενναίες πράξεις της Λύρα και του Κέιντ. Οι ταβέρνες και οι αγορές έγιναν κέντρα συζητήσεων. Οι διαφωνίες για την ενότητα έναντι της διαίρεσης κερδίζουν έδαφος. Η προσαρμογή στη ζωή ανάμεσα σε εξωγήινους ήταν μια ευχάριστη αλλά και δύσκολη εμπειρία για τον Κέιντ. Μέσα από κάθε συνάντηση, φιλική ή όχι, ανακάλυπτε νέα επίπεδα πολυπλοκότητας. Κατέκτησε τις διπλωματικές λεπτότητες που είναι απαραίτητες για την επιτυχία σε καταστάσεις υψηλής πίεσης, αποκωδικοποιώντας μη λεκτικά στοιχεία όπως ο τόνος της φωνής και η γλώσσα του σώματος. Με σταθερή υποστήριξη, η Λάρα τον καθοδήγησε σε πολύπλοκες τελετές και τελετουργίες που είχαν σκοπό να ενισχύσουν τις σχέσεις. Η φιλία τους εξελίχθηκε πέρα από μια απλή ρομαντική σχέση και έγινε πηγή έμπνευσης για άλλους που αγωνίζονται για την ισότητα. Ωστόσο, αναπάντητα ερωτήματα και ανεκπλήρωτοι κίνδυνοι αφήνουν μια μακρά σκιά. Η εύθραυστη ανακοχή απειλήθηκε από αναφορές πληροφοριών που υποδείκνυαν ότι μυστικές ενέργειες σχεδιάζονταν από δυνάμεις που είχαν σκοπό να σπάσουν το αδιέξοδο εκτός των ορίων του πλανήτη μας. Φήμες προδοσίας κυκλοφόρησαν στους ιερούς χώρους κατονομάζοντας αξιόπιστους συμβούλους και διαχρονικούς συντρόφους. Άτομα που παλαιότερα φοβούνταν να χάσουν την εμπιστοσύνη, τώρα τη διατηρούν με όλες τους τις δυνάμεις. Ο βασιλιάς Ζάρν μίλησε στους συγκεντρωμένους ηγέτες σε μια σοβαρή σύσκεψη του Συμβουλίου με τη φωνή του γεμάτη φόβο. «Εσύ και εγώ, σύντροφοι Αραθεανοί, βρισκόμαστε σε ένα σταυροδρόμι. Αυτό που κάνουμε τώρα θα επηρεάσει τις μελλοντικές γενιές. Θέλουμε να κρατήσουμε τις παλιές ιδέες ή να καλωσορίσουμε την αλλαγή», απαλά πρόσθεσε η βασίλισσα Βέρα. «Μια θυσία είναι απαραίτητη για την αλλαγή. Θα μπορούμε να το αντέξουμε οικονομικά». Με τα τεράστια διακυβεύματα, ο Κέιν άκουγε προσεκτικά. Βάσταγε το βάρος υποχρεώσεων που δεν είχε αντιμετωπίσει ποτέ πριν, έχοντας αποφυτίσει από την κατάσταση του απλού επισκέπτη ή του μελλοντικού συζύγου. Αλλά με την πίεση ήρθε η διορατικότητα, μια αυξανόμενη κατανόηση των δεσμών που ενώνουν τα διαφορετικά όντα. Όλα είχαν να κάνουν με τις επιλογές. Κάθε πράξη είχε εκτεταμένες συνέπειες, υφαίνοντας έναν κοσμικό ιστό επιρροής που άγγιζε αναρρύθμιτους ανθρώπους. Καθώς το σούρουπο ζωγράφιζε τους χώρους του παλατιού σε παστέλ αποχρώσεις, ο Κέιντ και η Λύρια περπατούσαν χέρι-χέρι, οι σκέψεις τους αλληλένδετες. «Έχεις αναρωτηθεί ποτέ για το μέλλον?» ρώτησε καθώς κοίταζε τα αμυδρά φώτα στον ουρανό. Κάθε φορά παραδέχτηκε ακουμπώντας πάνω του. Η περιέργεια όμως δεν είναι αρκετή. Δράσε προσαρμόσου και μεγάλωσε. Από εκεί ξεκινά η γέννηση ενός θρύλου. Τα σχόλιά της τον άγγιξαν βάζοντας τον φωτιά. Οι μεγάλες πράξεις και οι ηρωικές πράξεις δεν ήταν τα μόνα συστατικά του θρυλικού κοκτέιλ. Η ικανότητα να επιμείνουν, να επιλέξουν το θάρρος αντί του φόβου και την αγάπη αντί του μίσους τους, επέτρεψε να αναδυθούν. Υποσχέθηκαν να συνεργαστούν καθοδηγούμενοι από τους κοινούς τους στόχους για να δημιουργήσουν ένα μέλλον. Αλίγιστοι μπροστά σε τεράστιες προκλήσεις. Δεν είχαν ιδέα ότι κρυμμένες αλήθειες στη μοίρα περίμεναν να εκτροχιάσουν τις σχολαστικές τους προετοιμασίες. Δεσμοί μοίρας πέρα από γαλαξίες υπονοήθηκαν από ένα ενιγματικό κοιμήλιο που ανακαλύφθηκε κατά τη διάρκεια ανασκαφών.
Ερευνητές με επιμονή εξέτασαν μυστηριώδη γραπτά, συγκεντρώνοντας στοιχεία που υπέδειξαν κρίσιμες ευθύνες που έπρεπε ακόμα να εκπληρωθούν. Καθώς πλησιάζαμε σε αποκαλύψεις που θα άλλαζαν αμετάκλητα τις πορείες μας στα χέρια του χρόνου, συνέχιζαν να προχωρούν αμήλικτα. Ο Κέιντ και η Λύρα ετοιμάστηκαν για ταξίδια που ήταν τόσο αβέβαια όσο και αναπόφευκτα, καθώς η αυγή έσκιζε τον ουρανό της γης, ζωγραφίζοντάς τον με υποσχέσεις. Αβέβαια, εμπόδια, άλλα, εμφανή και άλλα κρυμμένα μπροστά στα μάτια μας περιμένουν. Αλλά ήταν έτοιμοι να γράψουν ιστορίες χαραγμένες σε αστέρια και καρδιές, εξίσου εξοπλισμένοι με πεποίθηση και αλληλεγγύη, καθώς υποδέχονταν τις μοίρες που ξετυλίγονταν μπροστά τους. Κατά τη διάρκεια αρκετών ημερών και εβδομάδων, το ανεξήγητο αντικείμενο που βρέθηκε κατά την ανασκαφή γινόταν όλο και πιο ενδιαφέρον. Στη βιβλιοθήκη του παλατιού μυστικιστές και μελετητές από όλο το βασίλειο συγκεντρώθηκαν για να μελετήσουν τις φλεγόμενες ρούνες και τα περίτεχνα σκαλίσματα. Το κοιμήλιο έμοιαζε ζωντανό, εκπέμποντας έναν απαλό παλμό εξωγήινης ενέργειας και στέλνοντας απαλούς ήχους που αντιχούσαν σε όλο τον αέρα. Ο Κέιν θαύμαζε την τέχνη, παρατηρώντας πως το σχέδιο ήταν τόσο παράξενο όσο και παράξενα οικείο, ενώ η Λύρα ήταν γοητευμένη από αυτό με τα δάχτυλά της να ακολουθούν ασυναίσθητα τις εγχαράξεις. Ο Κάιθ, ένας διάσημος αστρολόγος, προσφέρθηκε εθελοντικά να αποκρυπτογραφήσει τις επιγραφές ένα βράδυ, ενώ ο βασιλιάς Ζάρν και η βασίλισσα Βέρα παρακολουθούσαν. Καθώς μιλούσε, η φωνή του τρέμανε από δέος. «Δεν είναι ένα απλό αντικείμενο. Είναι μια πύλη σε δυνάμεις που δεν μπορούμε να συλλάβουμε, είναι ένα κλειδί. Η προφητεία αναφέρει ότι θα ξυπνήσει όταν δύο πνεύματα από ξεχωριστές διαστάσεις ενωθούν με αγάπη και σκοπό. Θα βρουν το κλειδί είτε της σωτηρίας είτε της καταδίκης όταν συνεργαστούν». Ήταν πλέον αχώριστη ακόμα και για όσους βρίσκονταν έξω και παρατηρούσαν, και η Λύρα κοίταξε τον Κέιν. Η αποφασιστικότητα που φλεγόταν στα μάτια της, γεμάτα γαλαξίες, την έκανε να σφίξει το χέρι του. Ανακοινώνοντας «Τότε πρέπει να αγκαλιάσουμε αυτή τη μοίρα», είπε. Ένα τρέμουλο πέρασε στην αίθουσα του δικαστηρίου, καθώς ο δικαστής είπε «Ό,τι κι αν μας περιμένει, το αντιμετωπίζουμε μαζί». Κάποιοι το ερμήνευσαν ως μήνυμα από ψηλά, αποδεικνύοντας ότι τα συναισθήματα της Λύρας για τον Κέιν είχαν αρχίσει να εξασθενούν. Ανησυχώντας για τις πιθανές συνέπειες της παρέμβασης σε αρχαίες δυνάμεις, άλλοι το είδαν ως μια επικίνδυνη πράξη ανόητης τόλμης. Ακόμη και μετά την απώλεια της θέσης του, ως αποτέλεσμα της αποτυχίας της εισβολής, ο Λόρδος Θρέξεν επέμεινε να σπείρει διχόνοια μεταξύ των ευγενών, μουρμουρίζοντας προφητείες καταστροφής σε περίπτωση που το τεχνούργημα τεθεί σε λειτουργία. Οι προετοιμασίες για την τελετή ενεργοποίησης συνεχίστηκαν παρά την αυξανόμενη αντίθεση. Ένα ιερό τελετουργικό επινοήθηκε υπό την καθοδήγηση του Κέιθ, ένα που απαιτούσε τον συγχρονισμό των ουρανών και της δύναμης της Λύρας και των δυνάμεων του Κέιντ. Ένα φωτεινό στάδιο γύρω από ψηλούς κρυστάλλινους πύργους που προορίζονταν να ενισχύσουν τη δύναμή τους είχε δημιουργηθεί στους χώρους του παλατιού. Οι πυρέτες ντυμένοι με τελετουργικές στολές έτρεχαν πέρα δόθε, διασφαλίζοντας ότι όλα γίνονταν σύμφωνα με το σχέδιο. Στην απομόνωση των κήπων, ο Κέιν κοίταζε ψηλά τα δίδυμα φεγγάρια, το ασημένιο φως τους να φωτίζει τα αιωρούμενα λουλούδια, καθώς πλησίαζε το τελετουργικό. Το βάρος του καθήκοντος ήταν πολύ βαρύ για να το σηκώσει. Η Λύρα ψιθύρισε δίπλα του, «Σκέφτεσαι πάρα πολύ». Εκείνος συνέχισε. Τι θα γινόταν αν αποτύγχανε? Τι θα γίνει αν η ενεργοποίηση του αντικειμένου εξαπέλυε χάος αντί για αρμονία? Input sentence. Το να είμαι στην παρέα της ήταν καθησυχαστικό όπως πάντα. Χαμογελώντας αδύναμα είπε «Η αμφιβολία είναι φυσική, αλλά εμπιστευτείτε μας. Αντιμετωπίσαμε χειρότερες πιθανότητες και πριν. Φυσικά, αλλά κανείς σε αυτόν τον κόσμο δεν βασιζόταν σε μένα όταν ήμουν νεότερος». Η αντεπίθεσή της ήταν λεπτή, αλλά δεν άλλαξε το γεγονός ότι εσύ ακόμα δεν βασίζεσαι. Όλα είναι άσχετα όσο με έχεις. Άκου το ένστικτό σου. Πάντα ήταν η αξιόπιστη οδηγή σου. Τα λόγια της ήταν πηγή δύναμης για αυτόν. Καθώς ο ήλιος ανέτειλε πάνω από τους γήινους στάθηκαν σε τέλεια αρμονία στο κέντρο της αρένας, τα τελετουργικά τους ενδύματα να αστράφτουν σαν αστερόσκονοι. Μέσα σε αυτούς υψωμένο από δυνάμεις που δεν μπορούσαν ακόμα να αντιληφθούν το φως του αντικειμένου γινόταν πιο λαμπρό καθώς ξεκινούσε η τελετή.
Μια γλώσσα παλαιότερη από τον ίδιο τον χρόνο ήταν αυτή που χρησιμοποίησε η Κέιθ για να ψάλει επωδές. Σαν να χτυπήθηκαν από κεραυνό, κάθε λέξη αντιχούσε στην ατμόσφαιρα. Κρίσταλα ταλαντεύονταν προς όλες τις κατευθύνσεις, στέλνοντας ενέργεια να ρέει προς το ιερό λείψανο. Καθώς ξεχύνονταν κύματα φωτός, συνδέοντας τη λύρα και τον Κέιν στον σφιγμό του πυρήνα, οι καρδιές τους χτυπούσαν σαν μία καθώς έπιασαν τα χέρια. Ο ουρανός σκοτίνιασε ξαφνικά και ξέσπασε μία δίνη χρωμάτων, τραβώντας τα μάτια όλων προς τα πάνω. Ένα γιγάντιο ενεργειακό πλάσμα, ικανό να μεταμορφώνεται σε σχήματα πέρα από την κατανόησή μας, αναδύθηκε από τη σχισμή. Η βροντερή φωνή του αντίχησε τόσο στις σκέψεις όσο και στα αυτιά. Η απόγονη των γήινων είπε: «Στόχος σας είναι να αλλάξετε την τροχιά των γεγονότων. Αυτή η ενότητα πρέπει να επιτευχθεί μέσω της θυσίας. Είστε πρόθυμοι να επομιστείτε το κόστος». Ένα αίσθημα φόβου κατέκλυσε τους θεατές, αν και η λύρα στεκόταν ψηλά και περήφανη. «Είμαστε έτοιμοι», δήλωσε. Ο Κέιν κούνησε το κεφάλι, η φωνή του αμετάβλητη, παρά την εσωτερική αγωνία που ένιωθε. «Για την ειρήνη, για την πρόοδο, για την ελπίδα. Θα αντέξουμε ό,τι κι αν έρθει. Είμαστε πιο δυνατοί όταν συνεργαζόμαστε». Το όν τους παρατηρούσε σιωπηλά, το σχήμα του μεταβαλόταν σαν να έκρινε την ειλικρινιά τους. Ξαφνικά τους περιέβαλε τη λύρα και τον Κέιν με ένα φωτοστέφανο φωτός. Η αγωνία φόλιασε στις ψυχές τους. Αλλά μαζί της υπήρχε μια συντριπτική αίσθηση κατανόησης, σαν ένας ποταμός σοφίας να ξεχύλισε στα κεφάλια τους από αιώνες παρελθόντος. Είδαν λάμψεις αναμνήσεων που δεν ήταν δικές τους. Αναδύθηκαν και έπεσαν έθνη, στρατοί συγκρούστηκαν. Στόχοι επιτεύχθηκαν και διαλύθηκαν. Έπεσαν στα γόνατα λαχανιάζοντας, καθώς έσβηνε το φως. Με το φως του να σβήνει το κοιμήλιο έμεινε και πάλι αδρανές. Όταν ο Κέιθ έριξε μια πανηγυρική κραυγή, η αρένα βυθίστηκε σε βαθύ σιωπητήριο. Όλα τελείωσαν. Σφυριλατήθηκε ο δεσμός. Το συγκεντρωμένο πλήθος ξέσπασε σε χοροδία ζητοκραυγών, οι φωνές του ανακατεμένες με αναφιλητά ανακούφισης. Κανείς δεν μπορούσε να αμφισβητήσει τον βαθύ αντίκτυπο που είχε η αλλαγή στο βασιλικό ζευγάρι. Ακόμη και οι σκεπτικιστές ευνηδιάστηκαν. Ήταν έμπνευση μόνο και μόνο που ήταν εκεί. Απέπνεαν δύναμη και αλληλεγγύη. Αργότερα οι γήινοι βίωσαν ένα κύμα μεταμόρφωσης. Τα οδοφράγματα της μυσαλλοδοξίας και της τρομοκρατίας κατέρευσαν όχι κυριολεκτικά τύχη, αλλά νοητική. Οι κάτοικοι κοντινών κόσμων ήρθαν γεμάτοι δώρα και καλή θέληση, έτοιμοι να σχηματίσουν συμμαχίες